Από το διάστημα, ο πλανήτης μας είναι μόνο μια μικρή γαλάζια κουκκίδα στην απεραντοσύνη του σύμπαντος. Πρέπει να θυμόμαστε ότι όλοι μας ταξιδεύουμε στο διάστημα με όχημα αυτό το εύθραστο διαστημόπλιο που λέγεται Γη. Σήμερα, η Γη βιώνει παγκόσμιες αλλαγές και για να τις διαχειριστούμε πρέπει να βρούμε λύσεις όλοι μαζί. Στην Ευρώπη ζούμε 500 εκατομμύρια άνθρωποι. Είμαστε αντιμέτωποι με θεμελιώδεις προκλήσεις, οι οποίες επηρεάζουν τις προοπτικές μας για το μέλλον. Το διάστημα παίζει κυρίαρχο ρόλο στη διαχείριση αυτών των προκλήσεων, καθώς συχνά οι μόνες λύσεις για τη Γη έρχονται από το διάστημα.